Αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί δεν είναι πάντα λύπη, ούτε φόβος, ούτε μοναξιά με την απλή έννοια της λέξης. Είναι κάτι πιο θολό, πιο ύπουλο, πιο δύσκολο να πιαστεί. Είναι εκείνη η αίσθηση ότι κάτι μέσα σου βαραίνει χωρίς να ξέρεις ακριβώς γιατί. Ότι προχωράς, μιλάς, γελάς, απαντάς, κάνεις όσα πρέπει, αλλά βαθιά μέσα σου υπάρχει ένας αδιόρατος κόμπος. Σαν να λείπει μια εξήγηση για τον ίδιο σου τον εαυτό. Σαν να κατοικείς μέσα στη ζωή σου, αλλά όχι ολοκληρωμένα. Και το πιο παράξενο είναι ότι σχεδόν όλοι το έχουν νιώσει, όμως ελάχιστοι μπορούν να το περιγράψουν χωρίς να το μικρύνουν. Ζούμε σε μια εποχή που ξέρει να ονομάζει τα πάντα γρήγορα, αλλά να καταλαβαίνει ελάχιστα σε βάθος. Αν νιώθεις κουρασμένος, θα σου πούν ότι είναι στρες. Αν νιώθεις κενός, θα σου πούν ότι χρειάζεσαι ξεκούραση. Αν νιώθεις αποκομμένος, θα σου πούν να βγεις έξω, να γνωρίσεις κόσμο, να αλλάξεις παραστάσεις. Όλα αυτά ίσως βοηθούν λίγο, αλλά σχεδόν ποτέ δεν αγγίζουν τον πυρήνα. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι μόνο ότι αισθανόμαστε κάτι δύσκολο. Το πρόβλημα είναι ότι τις περισσότερες φορές δεν έχουμε το κατάλληλο πλαίσιο για να το κατανοήσουμε. Και όταν δεν έχεις πλαίσιο, αρχίζεις να αμφιβάλλεις για το ίδιο το βίωμά σου. Υπάρχει μια σιωπηλή εμπειρία που διατρέχει τη σύγχρονη ζωή. Μια εμπειρία που δεν μοιάζει πάντα δραματική, αλλά είναι εξαντλητική. Είναι όταν νιώθεις πως συμμετέχεις σε όλα και ταυτόχρονα δεν ανήκεις πουθενά. Όταν έχεις πρόσβαση σε αμέτρητες πληροφορίες, αλλά όχι σε πραγματική διάβγεια. Όταν βλέπεις συνεχώς πρόσωπα, απόψεις, εικόνες, επιτυχίες, φωνές, αλλά η δική σου εσωτερική φωνή ακούγεται όλο και πιο μακρινή. Δεν είναι απλώς σύγχυση. Είναι η εμπειρία της εσωτερικής απορρίθμισης. Μια διάχυτη κατάσταση όπου κάτι μέσα σου δεν συγχρονίζεται ούτε με το ρυθμό του κόσμου ούτε με το δικό σου ρυθμό. Πολλοί άνθρωποι το ονομάζουν κρίση χωρίς να είναι ακριβώς κρίση. Άλλοι το λένε κόπωση χωρίς να είναι μόνο κόπωση. Κάποιοι το βαφτίζουν υπερανάλυση, υπερευαισθησία ή αδυναμία χαρακτήρα. Μα εδώ βρίσκεται το μεγάλο λάθος. Δεν είναι απαραίτητα αδυναμία. Συχνά είναι το αποτέλεσμα μιας ζωής που απαιτεί από τον άνθρωπο να λειτουργεί ασταμάτητα, χωρίς να επεξεργάζεται ουσιαστικά όσα αισθάνεται. Η κοινωνία σήμερα επιβραβεύει την απόδοση πολύ πιο εύκολα από την κατανόηση. Σε μαθαίνει να συνεχίζεις. Δεν σε μαθαίνει να σταματάς και να ερμηνεύεις. Και τότε συμβαίνει κάτι επικίνδυνο. Ο άνθρωπος αρχίζει να πιστεύει ότι επειδή δεν μπορεί να εξηγήσει αυτό που νιώθει, ίσως αυτό που νιώθει δεν είναι αρκετά σοβαρό, δεν είναι αρκετά αληθινό ή δεν αξίζει προσοχή. Και έτσι το θάβει. Το σπρώχνει πιο κάτω. Το μετατρέπει σε καθημερινή συνήθεια. Μα ο μικρόν με τόνο, τι δεν εξηγείται δεν εξαφανίζεται. Απλώς αλλάζει μορφή. Βγαίνει στο σώμα, στην ένταση, στην απογοήτευση, στην αδυναμία συγκέντρωσης, στην αίσθηση ότι όλα μοιάζουν βαριά ακόμα και όταν εξωτερικά δεν έχει συμβεί τίποτα τρομερό. Υπάρχει ένας λόγος που αυτό το βίωμα είναι τόσο διαδεδομένο. Ο σύγχρονος άνθρωπος έχει μάθει να εκφράζει πολλά, αλλά όχι να αρθρώνει το ουσιαστικό. Λέει εύκολα ότι είναι καλά, κουρασμένος, σπασμένος, χάλια, μπερδεμένος. Όμως αυτές οι λέξεις συχνά λειτουργούν σαν πρόχειρες ταμπέλες. Δεν φωτίζουν την αληθινή δομή του συναισθήματος. Το εσωτερικό βίωμα, όμως, έχει δομή. Δεν είναι ένα άμορφο σύννεφο. Έχει αιτίες, έχει ρίζες, έχει σχέση με την ιστορία σου, με το περιβάλλον σου, με τον τρόπο που έμαθες να βλέπεις τον εαυτό σου, με τις προσδοκίες που κουβαλάς, με τους φόβους που δεν είχες ποτέ χρόνο να ξεδιπλώσεις. Αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί είναι πολλές φορές η σύγκρουση ανάμεσα σε αυτό που ζεις και σε αυτό που νομίζεις ότι θα έπρεπε να ζεις. Είναι η απόσταση ανάμεσα στην εμπειρία και στην εικόνα της εμπειρίας. Από μικροί μεγαλώνουμε με αφηγήσεις. Μας λένε πως μοιάζει η επιτυχία, πως μοιάζει η αγάπη, πως μοιάζει η σταθερότητα, πως μοιάζει η ωριμότητα. Και έπειτα ερχόμαστε αντιμέτωποι με την πραγματική ζωή, που είναι πολύ πιο ακανόνιστη, πολύ πιο ασαφής, πολύ πιο αντιφατική. Εκεί γεννιέται ένα κενό. Όχι επειδή η ζωή είναι λάθος, αλλά επειδή η αφήγηση που είχαμε για τη ζωή ήταν φτωχή.
Κανείς δεν σου εξηγεί εύκολα ότι μπορεί να κάνεις τα σωστά πράγματα και πάλι να νιώθεις άδειος. Ότι μπορεί να βρίσκεσαι ανάμεσα σε ανθρώπους και πάλι να νιώθεις μόνος. Ότι μπορεί να έχεις στόχους και να μην νιώθεις ζωντανός μέσα τους. Ότι μπορεί να προχωράς και ταυτόχρονα να αισθάνεσαι ακίνητος. Αυτές οι αντιφάσεις δεν είναι παράξενες εξαιρέσεις. Είναι κομμάτι της ανθρώπινης κατάστασης. Απλώς έχουμε μάθει να παρουσιάζουμε τον εσωτερικό κόσμο σαν να πρέπει πάντα να είναι καθαρός, λογικός και τακτοποιημένος. Δεν είναι. Στην πραγματικότητα, μεγάλο μέρος της δυσκολίας δεν γεννιέται μόνο από το ίδιο το συναίσθημα, αλλά από την τροπή που το περιβάλλει. Από την ιδέα ότι θα έπρεπε ήδη να ξέρεις τι σου συμβαίνει. Ότι αν δεν μπορείς να το πεις καθαρά, κάτι δεν πάει καλά με σένα. Όμως ο άνθρωπος δεν είναι μηχανή διάγνωσης. Δεν γεννιόμαστε με έτοιμη γλώσσα για τα πιο λεπτά και αντιφατικά μας βιώματα. Τη γλώσσα αυτή τη χτίζουμε αργά, δύσκολα, μέσα από σκέψη, παρατήρηση και συχνά μέσα από πόνο. Το να μην βρίσκεις αμέσως λέξεις δεν σημαίνει ότι υπερβάλλεις. Σημαίνει ότι βρίσκεσαι μπροστά σε κάτι αληθινό που αντιστέκεται στην απλοποίηση. Ίσως γαμαγιώτα, αυτό τόσος κόσμος νιώθει μια μόνιμη εσωτερική εκκρεμότητα. Σαν να υπάρχει κάτι που πρέπει να καταλάβει για τον εαυτό του, αλλά το αναβάλει συνεχώς επειδή η καθημερινότητα δεν το αφήνει χώρο. Οι υποχρεώσεις γεμίζουν τον χρόνο, οι οθόνες γεμίζουν τα κενά, η ταχύτητα γεμίζει τη σιωπή. Κι όμως, κάτω από όλα αυτά, το ανεξήγητο επιμένει. Περιμένει. Δεν ζητά πάντοτε μια θεαματική λύση. Ζητά πρώτα μια τίμια παραδοχή. Ότι ναι, υπάρχει κάτι μέσα μου που δεν έχω καταλάβει ακόμα. Ότι ναι, αυτό που νιώθω δεν είναι φαντασία. Ότι ναι, μπορεί να μην έχω ακόμη τη σωστή έννοια, αλλά το βίωμα είναι πραγματικό. Και ίσως αυτή να είναι η αρχή κάθε ουσιαστικής κατανόησης. Όχι η γρήγορη ετικέτα, ούτε η βιαστική συμβουλή, ούτε το εύκολο συμπέρασμα. Αλλά η απόφαση να σταθείς λίγο περισσότερο μπροστά σε αυτό που νιώθεις χωρίς να το ακυρώνεις. Να το κοιτάξεις όχι σαν ελάττωμα, αλλά σαν μήνυμα. Όχι σαν πρόβλημα προς εξαφάνιση, αλλά σαν ίχνος μιας βαθύτερης αλήθειας για τη ζωή σου. Γιατί μερικές φορές αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί δεν είναι τίποτε άλλο από το σημείο όπου ο εαυτός ζητά επιτέλους να ακουστεί. Αν σταθείς για λίγο πιο ήσυχα μπροστά σε αυτό το αίσθημα, χωρίς να το διώξεις, θα αρχίσεις να διακρίνεις ότι δεν είναι ένα πράγμα. Είναι ένα σύνολο από στρώματα. Σαν να ανοίγεις κάτι που για καιρό έμενε κλειστό και τώρα αποκαλύπτει περισσότερα από όσα περίμενες. Στην επιφάνεια υπάρχει η γενική ενόχληση, αυτό το βάρος που δεν εξηγείται. Λίγο πιο κάτω υπάρχει μια μορφή σύγκρουσης. Και ακόμα πιο βαθιά, κάτι πιο ήσυχο αλλά πιο καθοριστικό, μια συμφωνία ανάμεσα σε αυτό που ζεις και σε αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν φτάνουν ποτέ μέχρι αυτό το σημείο. Όχι επειδή δεν μπορούν, αλλά επειδή δεν έχουν μάθει να αντέχουν την παρατήρηση. Από μικροί εκπαιδευόμαστε να αντιδρούμε, όχι να κατανοούμε. Κάτι μας ενοχλεί και αμέσως ψάχνουμε τρόπο να το αλλάξουμε, να το καλύψουμε, να το ξεχάσουμε. Πολύ σπάνια μένουμε εκεί αρκετά ώστε να δούμε τι ακριβώς είναι. Και έτσι, η εμπειρία παραμένει ακαθόριστη. Γίνεται ένα μόνιμο φόντο στη ζωή, αντί για κάτι που μπορεί να εξελιχθεί σε κατανόηση. Αυτό που δεν εξηγείται εύκολα είναι συχνά αυτό που δεν έχει υποθεί ποτέ σωστά μέσα σου. Σκέψεις που πέρασαν βιαστικά, συναισθήματα που απορρίφθηκαν πριν ολοκληρωθούν, αντιδράσεις που έμειναν μισές. Ο νους κρατά όλα αυτά, όχι σαν καθαρές αναμνήσεις, αλλά σαν αίσθηση. Και αυτή η αίσθηση επιστρέφει, όχι με λόγια, αλλά με πίεση. Σαν κάτι που σε τραβά προς τα μέσα, χωρίς να σου λέει ξεκάθαρα τι θέλει. Υπάρχει και κάτι ακόμα πιο λεπτό. Πολλές φορές αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί είναι η αργή απομάκρυνση από τον εαυτό. Όχι μια ξαφνική αλλαγή, αλλά μια σταδιακή μετατόπιση. Μικρές επιλογές που δεν ήταν ακριβώς δικές σου. Συμβιβασμοί που έμοιαζαν απαραίτητοι. Ρόλοι που υιοθέτησες για να λειτουργήσεις καλύτερα μέσα στον κόσμο. Τίποτα από αυτά δεν φαίνεται δραματικό από μόνο του. Όμως όταν συσσωρεύονται, δημιουργούν μια απόσταση.
Και κάποια στιγμή αρχίζεις να ζεις περισσότερο σε εκδοχή του εαυτού σου, παρά ως ο ίδιος ο εαυτός σου. Αυτό δεν είναι εύκολο να το αναγνωρίσεις. Γιατί εξωτερικά μπορεί όλα να δείχνουν εντάξει. Μπορεί να δουλεύεις, να μιλάς, να γελάς, να προχωράς. Κι όμως, εσωτερικά υπάρχει μια λεπτή αίσθηση ότι κάτι δεν ευθυγραμμίζεται. Ότι υπάρχει μια απόκλιση που δεν φαίνεται με την πρώτη ματιά. Και εδώ βρίσκεται ένα από τα πιο κρίσιμα σημεία. Ο άνθρωπος αρχίζει να αμφισβητεί όχι τη ζωή του, αλλά την ίδια του την αντίληψη. Σκέφτεται ίσως υπερβάλλω, ίσως είμαι αχάριστος, ίσως φταίω εγώ που δεν νιώθω όπως θα έπρεπε. Αυτή η εσωτερική αμφιβολία είναι συχνά πιο βαριά από το ίδιο το συναίσθημα. Γιατί δεν σου επιτρέπει ούτε να το εξερευνήσεις ούτε να το αποδεχτείς. Σε κρατά σε μια ενδιάμεση κατάσταση. Δεν ξέρεις τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά ταυτόχρονα δεν επιτρέπεις στον εαυτό σου να το ψάξει πραγματικά. Κι έτσι, το ανεξήγητο παραμένει. Όχι επειδή δεν μπορεί να εξηγηθεί, αλλά επειδή δεν του δίνεται ο χρόνος και η ειλικρίνεια που χρειάζεται. Ένα από τα πιο κοινά λάθη είναι ότι προσπαθούμε να καταλάβουμε τον εαυτό μας με ταχύτητα. Σαν να είναι μια διαδικασία που πρέπει να ολοκληρωθεί γρήγορα, ώστε να επιστρέψουμε στην κανονική ροή. Αλλά ο εσωτερικός κόσμος δεν λειτουργεί έτσι. Δεν ανταποκρίνεται σε πίεση, ούτε σε βιασύνη. Αντίθετα, ανοίγεται μόνο όταν υπάρχει χώρος. Και αυτός ο χώρος δεν είναι απλώς χρόνος. Είναι στάση. Είναι η προθυμία να δεις χωρίς να διορθώσεις αμέσως, να ακούσεις χωρίς να απαντήσεις, να παρατηρήσεις χωρίς να κρίνεις. Κάπου εδώ αρχίζει να αλλάζει κάτι ουσιαστικό. Όταν σταματάς να αντιμετωπίζεις αυτό το αίσθημα σαν εχθρό, αρχίζει να αποκαλύπτει τη δομή του. Δεν είναι πια ένα αόριστο βάρος. Αρχίζει να παίρνει μορφή. Ίσως δεις ότι κάτω από την επιφανειακή κούραση υπάρχει μια βαθύτερη απογοήτευση. Ότι πίσω από την αίσθηση κενού υπάρχει μια ανάγκη που δεν έχει αναγνωριστεί. Ότι μέσα στη σύγχυση υπάρχει μια σύγκρουση αξιών που ποτέ δεν διατυπώθηκε καθαρά. Και τότε εμφανίζεται μια δύσκολη αλλά καθοριστική αλήθεια. Πολλά από αυτά που νιώθεις δεν είναι τυχαία. Δεν είναι απλώς αποτέλεσμα εξωτερικών συνθήκων. Είναι και αντανάκλαση του τρόπου που έχεις μάθει να ζεις. Του τρόπου που έχεις μάθει να αγνοείς, να προσαρμόζεσαι, να συνεχίζεις χωρίς να ελέγχεις αν αυτό που συνεχίζεις έχει νόημα για σένα. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχεις κάνει κάτι λάθος. Σημαίνει ότι έχεις λειτουργήσει όπως οι περισσότεροι άνθρωποι. Αλλά κάποια στιγμή αυτό το μοτίβο φτάνει σε ένα όριο. Και εκεί ακριβώς εμφανίζεται αυτό που δεν εξηγείται. Σαν σήμα. Όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σε σταματήσει. Για να σε αναγκάσει να δεις κάτι που μέχρι τώρα προσπερνούσες. Όσο το αποφεύγεις, παραμένει θολό και ενοχλητικό. Όσο το πλησιάζεις, γίνεται πιο συγκεκριμένο. Και μαζί με αυτό, έρχεται και κάτι απροσδόκητο. Μια μορφή ανακούφισης. Όχι επειδή λύθηκαν όλα, αλλά επειδή επιτέλους άρχισες να καταλαβαίνεις τι πραγματικά συμβαίνει μέσα σου. Η κατανόηση δεν είναι άμεση λύση. Δεν εξαφανίζει αυτόματα τη δυσκολία. Αλλά αλλάζει ριζικά τη σχέση σου με αυτήν. Από κάτι που σε καταδιώκει, γίνεται κάτι που μπορείς να παρατηρήσεις. Από κάτι που σε μπερδεύει, γίνεται κάτι που μπορείς να εξερευνήσεις. Και αυτή η μετατόπιση είναι ίσως το πιο σημαντικό βήμα. Γιατί εκεί σταματάς να είσαι παθητικός δέκτης των εσωτερικών σου καταστάσεων και αρχίζεις να γίνεσαι ενεργός παρατηρητής. Όμως αυτό είναι μόνο η αρχή. Γιατί η κατανόηση φέρνει μαζί της και μια ευθύνη. Όταν αρχίζεις να βλέπεις πιο καθαρά, δεν μπορείς πια να επιστρέψεις εύκολα στην προηγούμενη άγνοια. Κάποια πράγματα που πριν αγνοούσες τώρα γίνονται εμφανή. Κάποιες επιλογές που πριν έμοιαζαν ουδέτερες τώρα αποκτούν βάρος. Και εδώ είναι που πολλοί κάνουν πίσω. Γιατί η σαφήνεια, όσο πολύτιμη κι αν είναι, φέρνει μαζί της την ανάγκη για αλλαγή. Και η αλλαγή δεν είναι πάντα άνετη. Η στιγμή που αρχίζεις να βλέπεις πιο καθαρά είναι και η στιγμή που δεν μπορείς πια να προσποιηθείς ότι δεν βλέπεις. Αυτό είναι το σημείο καμπής που οι περισσότεροι φοβούνται, χωρίς να το παραδέχονται. Γιατί όσο όλα είναι θολά, υπάρχει μια περίεργη άνεση.
Μπορείς να λες δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος, θα το δω αργότερα. Η ασάφεια σου δίνει χρόνο. Η κατανόηση όμως αφαιρεί αυτή τη δικαιολογία. Σε φέρνει αντιμέτωπο με κάτι πιο άμεσο και πιο απαιτητικό, την ανάγκη να ευθυγραμμίσεις τη ζωή σου με αυτό που τώρα καταλαβαίνεις. Και εκεί ακριβώς ξεκινάει η πραγματική ένταση. Γιατί η κατανόηση δεν είναι απλώς μια εσωτερική εμπειρία. Έχει συνέπειες. Αν δεις ότι ζεις μακριά από αυτό που έχει αξία για σένα, δεν μπορείς να το αγνοήσεις εύκολα. Αν αντιληφθείς ότι κάποιες επιλογές σου βασίζονται περισσότερο σε φόβο παρά σε ειλικρίνεια, δεν μπορείς να τις βλέπεις με τον ίδιο τρόπο. Αν καταλάβεις ότι έχεις χτίσει κομμάτια της ζωής σου για να ανταποκριθείς σε προσδοκίες που δεν είναι πραγματικά δικές σου, τότε γεννιέται ένα δύσκολο ερώτημα. Τι κάνεις με αυτή τη γνώση? Οι περισσότεροι προσπαθούν να την περιορίσουν. Να την κρατήσουν σε ένα μικρό κομμάτι της σκέψης τους, ώστε να μην επηρεάσει τα υπόλοιπα. Λένε στον εαυτό τους ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή, ότι υπάρχουν υποχρεώσεις, ότι χρειάζεται σταθερότητα, ότι δεν μπορούν να τα ανατρέψουν όλα. Και σε έναν βαθμό αυτό είναι αλήθεια. Δεν αλλάζει κανείς τη ζωή του από τη μία μέρα στην άλλη. Όμως υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα στο να προχωράς σταδιακά και στο να αποφεύγεις συνειδητά αυτό που ήδη γνωρίζεις. Όταν η κατανόηση δεν συνοδεύεται από καμία αλλαγή, αρχίζει να γίνεται βάρος. Όχι πια ένα σαφές βάρος όπως πριν, αλλά ένα πιο συγκεκριμένο, πιο βαρύ. Γιατί τώρα δεν μπορείς να πεις ότι δεν ήξερες. Ξέρεις. Και κάθε φορά που αγνοείς αυτό που ξέρεις, δημιουργείται μια εσωτερική τριβή. Μια αίσθηση ότι προδίδεις κάτι μέσα σου, έστω και σε μικρό βαθμό. Αυτή η τριβή δεν είναι πάντα έντονη. Συχνά είναι σιωπηλή, αλλά επίμονη. Και όσο συνεχίζεται, τόσο ενισχύει εκείνο το ανεξήγητο αίσθημα που ξεκίνησε όλη αυτή τη διαδικασία. Εδώ βρίσκεται μία από τις πιο παραγνωρισμένες πτυχές της ανθρώπινης εμπειρίας. Ο άνθρωπος δεν υποφέρει μόνο από αυτά που δεν καταλαβαίνει. Υποφέρει και από αυτά που καταλαβαίνει αλλά δεν τολμά να αντιμετωπίσει. Και πολλές φορές το δεύτερο είναι πιο δύσκολο από το πρώτο. Γιατί απαιτεί όχι μόνο σκέψη, αλλά και στάση. Απαιτεί να πάρεις θέση απέναντι στον ίδιο σου τον εαυτό. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις δραματικές κινήσεις. Η αλλαγή που έχει ουσία δεν είναι απαραίτητα θεαματική. Είναι ακριβής. Μπορεί να ξεκινά από μικρές μετατοπίσεις. Από το να πεις ένα ειλικρινές όχι εκεί που πριν έλεγες ναι από συνήθεια. Από το να δώσεις λίγο περισσότερο χώρο σε κάτι που πραγματικά σε ενδιαφέρει. Από το να μειώσεις, έστω λίγο, την έκθεση σε πράγματα που σε αποσυντονίζουν. Αυτές οι κινήσεις φαίνονται μικρές, αλλά έχουν μεγάλη σημασία. Γιατί δηλώνουν κάτι ξεκάθαρο, ότι αυτό που κατάλαβες δεν θα μείνει μόνο σκέψη. Το δύσκολο είναι ότι στην αρχή αυτές οι αλλαγές δεν φέρνουν άμεσα ανακούφιση. Αντίθετα, μπορεί να φέρουν αβεβαιότητα. Μπορεί να νιώσεις ότι αποσταθεροποιείσαι, ότι βγαίνεις από ένα γνώριμο πλαίσιο χωρίς να έχεις ακόμη ένα νέο σταθερό σημείο. Και εδώ πολλοί κάνουν πίσω. Επιστρέφουν σε αυτό που ήξεραν, όχι επειδή ήταν καλύτερο, αλλά επειδή ήταν πιο προβλέψιμο. Η συνήθεια έχει μια δύναμη που δεν βασίζεται στην ποιότητα, αλλά στην εξοικείωση. Όμως αν μείνεις λίγο περισσότερο σε αυτή τη φάση, αρχίζει να συμβαίνει κάτι διαφορετικό. Σιγά σιγά δημιουργείται μια νέα μορφή σταθερότητας. Όχι αυτή που βασίζεται στο να αποφεύγεις την αλήθεια, αλλά αυτή που βασίζεται στο να την αντέχεις. Αρχίζεις να νιώθεις ότι, ακόμα και αν τα πράγματα δεν είναι πλήρως ξεκάθαρα, τουλάχιστον κινούνται προς μια κατεύθυνση που έχει νόημα για σένα. Και αυτό αλλάζει ριζικά την ποιότητα της εμπειρίας. Το ανεξήγητο συναίσθημα αρχίζει να μετασχηματίζεται. Δεν εξαφανίζεται πλήρως, αλλά χάνει την αίσθηση του χαοτικού. Πάβει να είναι ένα άγνωστο βάρος και γίνεται μια υπενθύμηση. Μια ένδειξη ότι κάτι μέσα σου ζητά ευθυγράμμιση. Και όσο περισσότερο ανταποκρίνεσαι σε αυτό, τόσο λιγότερο σε καταπιέζει. Γιατί πάβει να χρειάζεται να σε πιέσει. Υπάρχει όμως και μια παγίδα σε αυτό το σημείο. Η τάση να πιστέψεις ότι τώρα τα έχεις καταλάβει όλα. Ότι έχεις φτάσει σε ένα σταθερό επίπεδο αυτογνωσίας και ότι από εδώ και πέρα τα πράγματα θα είναι πιο απλά. Αυτό σπάνια ισχύει.
Η κατανόηση δεν είναι μια τελική κατάσταση. Είναι μια διαδικασία που συνεχίζεται. Νέες καταστάσεις, νέες επιλογές, νέες φάσεις της ζωής θα φέρουν νέα επίπεδα δυσκολίας και νέες μορφές αυτού του ανεξήγητου αισθήματος. Αλλά υπάρχει μια σημαντική διαφορά. Δεν θα σε βρίσκουν πια προετοίμαστο. Θα ξέρεις ότι αυτό που νιώθεις, όσο ασαφές και αν φαίνεται στην αρχή, έχει λόγο ύπαρξης. Δεν θα σπέβδεις να το απορρίψεις ή να το καλύψεις. Θα έχεις μάθει να το προσεγγίζεις με περισσότερη ακρίβεια. Και αυτό μειώνει δραστικά την ένταση του. Ίσως τελικά αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί δεν είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να λυθεί οριστικά. Είναι ένα σήμα που επανέρχεται κάθε φορά που απομακρύνεσαι από αυτό που έχει σημασία για σένα. Και όσο πιο γρήγορα το αναγνωρίζεις, τόσο λιγότερο χρειάζεται να σε ταρακουνήσει. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι πώς να το εξαφανίσεις. Το ερώτημα είναι αν είσαι διατεθειμένος να το ακούσεις όταν εμφανίζεται. Γιατί πάντα εμφανίζεται. Κάποια στιγμή συνειδητοποιείς κάτι που δεν είναι καθόλου βολικό. Ότι το μεγαλύτερο μέρος αυτού που σε βαραίνει δεν προέρχεται από τον κόσμο γύρω σου, αλλά από τον τρόπο που έχεις μάθει να στέκεσαι μέσα σε αυτόν. Όχι επειδή φταίς, αλλά επειδή προσαρμόστηκες. Έμαθες να λειτουργείς με τρόπους που κάποτε σε βοήθησαν να αντέξεις, να προχωρήσεις, να επιβιώσεις. Όμως αυτό που σε βοήθησε κάποτε, δεν σημαίνει ότι συνεχίζει να σε εξυπηρετεί τώρα. Εδώ βρίσκεται μία από τις πιο δύσκολες μετατοπίσεις. Να καταλάβεις ότι δεν χρειάζεται να πολεμήσεις τον εαυτό σου, αλλά να επανεξετάσεις τον τρόπο που το χρησιμοποιείς. Πολλοί άνθρωποι ζουν σαν να βρίσκονται συνεχώς σε άμυνα. Αντιδρούν πριν καταλάβουν, κλείνονται πριν ακούσουν, προσαρμόζονται πριν ρωτήσουν τι πραγματικά θέλουν. Και αυτό γίνεται τόσο αυτόματα, που μοιάζει φυσιολογικό. Δεν φαίνεται σαν επιλογή. Φαίνεται σαν χαρακτήρας. Αλλά δεν είναι χαρακτήρας. Είναι μοτίβο. Και τα μοτίβα έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό. Λειτουργούν αθόρυβα μέχρι να αρχίσεις να τα παρατηρείς. Τη στιγμή που τα βλέπεις καθαρά, κάτι αλλάζει. Δεν εξαφανίζονται, αλλά χάνουν την απόλυτη δύναμή τους. Γιατί πλέον υπάρχει ένα κενό ανάμεσα στο ερέθισμα και στην αντίδραση. Και μέσα σε αυτό το κενό γεννιέται η επιλογή. Αυτό το κενό είναι ίσως το πιο πολύτιμο σημείο σε όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι μικρό, συχνά διαρκεί ελάχιστα, αλλά είναι εκεί. Είναι η στιγμή που νιώθεις την παλιά παρόρμηση να εμφανίζεται, αλλά δεν σε παρασύρει αμέσως. Είναι η στιγμή που μπορείς να δεις τον εαυτό σου να πάει να κάνει το γνώριμο και για πρώτη φορά να σκεφτείς αν θέλεις πραγματικά να το κάνει. Στην αρχή, αυτό το κενό είναι ασταθές. Χάνεται εύκολα. Παλιές συνήθειες επανέρχονται με δύναμη. Και είναι λογικό. Έχουν χτιστεί μέσα από επανάληψη, μέσα από χρόνια. Δεν αλλάζουν επειδή απλώς τις κατάλαβες. Αλλά κάθε φορά που καταφέρνεις να σταθείς έστω και για λίγο μέσα σε αυτό το κενό, ενισχύεται. Σιγά σιγά μεγαλώνει. Και μαζί του μεγαλώνει και η δυνατότητα να ζεις πιο συνειδητά. Εδώ αρχίζει να αποκτά πιο πρακτική μορφή όλο αυτό που μέχρι τώρα έμοιαζε αφηρημένο. Δεν είναι πια μόνο σκέψη ή κατανόηση. Είναι πράξη. Όχι απαραίτητα μεγάλη πράξη, αλλά ακριβής πράξη. Είναι η στιγμή που επιλέγεις να μην πεις κάτι που δεν εκφράζει αυτό που νιώθεις. Η στιγμή που δεν συμφωνείς απλώς για να αποφύγεις την ένταση. Η στιγμή που αναγνωρίζεις ότι κάτι σε εξαντλεί και του δίνεις λιγότερο χώρο. Αυτές οι στιγμές δεν φαίνονται σημαντικές από έξω. Δεν αλλάζουν αμέσως τη ζωή σου. Αλλά αλλάζουν εσένα μέσα στη ζωή σου. Και αυτό είναι που τελικά μεταβάλλει τα πάντα. Το ανεξήγητο συναίσθημα που σε ακολουθούσε αρχίζει να μεταμορφώνεται ακόμα περισσότερο. Από μια γενική δυσφορία γίνεται ένας δείκτης ακρίβειας. Σου δείχνει πότε απομακρύνεσαι και πότε πλησιάζεις τον εαυτό σου. Δεν είναι πια κάτι που πρέπει να αποφύγεις. Είναι κάτι που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Αλλά εδώ εμφανίζεται μια άλλη δυσκολία. Όσο περισσότερο συνδέεσαι με τον εαυτό σου, τόσο λιγότερο μπορείς να ανεχτείς πράγματα που πριν ανεχώσουν χωρίς να το σκέφτεσαι. Καταστάσεις, σχέσεις, ρυθμοί, τρόποι επικοινωνίας αρχίζουν να φαίνονται πιο βαρύς,
πιο ακατάλληλη, πιο ξένη. Και αυτό δημιουργεί μια νέα μορφή έντασης. Γιατί τώρα δεν είναι μόνο εσωτερικό το ζήτημα. Έχει και εξωτερικές προεκτάσεις. Πολλοί σε αυτό το σημείο νιώθουν ότι χάνουν ισορροπία. Ότι κάτι διαλύεται χωρίς να έχει χτιστεί ακόμη κάτι νέο. Και αυτό είναι αλήθεια. Κάθε πραγματική αλλαγή περνά από μια φάση αποδόμησης. Όχι για να σε αφήσει κενό, αλλά για να δημιουργήσει χώρο. Όμως αυτός ο χώρος, στην αρχή, μοιάζει με έλλειψη. Και χρειάζεται αντοχή για να μην το γεμίσεις βιαστικά με τα παλιά. Γιατί η επιστροφή στο γνώριμο είναι πάντα διαθέσιμη. Είναι εύκολη. Είναι άμεση. Αλλά έχει ένα κόστος που πλέον δεν μπορείς να αγνοήσεις. Κάθε φορά που επιστρέφεις μηχανικά, νιώθεις πιο καθαρά ότι κάτι δεν πάει καλά. Όχι επειδή έχεις γίνει πιο αδύναμος, αλλά επειδή έχεις γίνει πιο συνειδητός. Και εδώ αρχίζει να διαμορφώνεται κάτι πιο σταθερό. Μια εσωτερική στάση που δεν εξαρτάται τόσο από τις συνθήκες. Δεν σημαίνει ότι όλα γίνονται εύκολα. Σημαίνει ότι υπάρχει μια πιο καθαρή σχέση με τον εαυτό. Ότι ακόμα και όταν κάτι είναι δύσκολο, δεν είναι πια εντελώς μπερδεμένο. Υπάρχει μια κατεύθυνση. Ίσως τελικά αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί να είναι η μετάβαση από μια ζωή αυτόματη σε μια ζωή πιο συνειδητή. Και αυτή η μετάβαση δεν είναι ομαλή. Δεν είναι γραμμική. Έχει πισωγυρίσματα, αμφιβολίες, στιγμές που θέλεις να τα παρατήσεις και να επιστρέψεις σε αυτό που ήταν πιο απλό. Αλλά κάτι μέσα σου δεν σε αφήνει. Όχι επειδή σε πιέζει, αλλά επειδή έχεις ήδη δει. Και αυτό που έχεις δει δεν ξεχνιέται εύκολα. Και τελικά φτάνεις σε ένα σημείο που δεν είναι θορυβώδες, δεν είναι εντυπωσιακό, δεν μοιάζει με κάποια μεγάλη αποκάλυψη. Είναι πιο ήσυχο, αλλά πιο αληθινό. Είναι η στιγμή που σταματάς να ψάχνεις απεγνωσμένα να εξηγήσεις τα πάντα και αρχίζεις να αντέχεις αυτό που νιώθεις χωρίς να το ακυρώνεις. Όχι επειδή τα κατάλαβες όλα, αλλά επειδή δεν χρειάζεται πια να τα καταλάβεις όλα για να είσαι παρόν. Αυτό αλλάζει ριζικά τη σχέση σου με εκείνο το ανεξήγητο συναίσθημα. Δεν το βλέπεις πια σαν κάτι που πρέπει να διορθωθεί άμεσα. Δεν το αντιμετωπίζεις σαν ένδειξη ότι κάτι πάει στραβά με σένα. Αρχίζεις να το βλέπεις σαν μέρος της εμπειρίας του να είσαι άνθρωπος. Και αυτή η μετατόπιση αφαιρεί ένα τεράστιο βάρος. Γιατί μεγάλο κομμάτι της δυσκολίας δεν ήταν το ίδιο το συναίσθημα, αλλά η αντίσταση απέναντί του. Υπάρχει μια σιωπηλή δύναμη στο να μπορείς να πεις μέσα σου «Δεν καταλαβαίνω πλήρως τι νιώθω, αλλά δεν χρειάζεται να το απορρίψω». Να επιτρέψεις τον εαυτό σου να είναι σε διαδικασία, όχι σε τελικό αποτέλεσμα. Αυτό δεν είναι παραίτηση. Είναι ωριμότητα. Είναι η αναγνώριση ότι ο εσωτερικός κόσμος δεν είναι ένα πρόβλημα προς επίλυση, αλλά ένα πεδίο προς κατανόηση. Και μέσα από αυτή τη στάση, κάτι σταθεροποιείται. Δεν εξαφανίζονται οι δυσκολίες. Δεν πάβεις να έχεις στιγμές σύγχυσης ή έντασης. Αλλά αλλάζει ο τρόπος που τις διαχειρίζεσαι. Δεν σε καταπίνουν τόσο εύκολα. Δεν σε ορίζουν στον ίδιο βαθμό. Γιατί υπάρχει πλέον μια απόσταση ανάμεσα σε σένα και σε αυτό που νιώθεις. Όχι απόσταση αποφυγής, αλλά απόσταση παρατήρησης. Αυτή η απόσταση σου δίνει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Επιλογή. Όχι πάντα εύκολη επιλογή, αλλά πραγματική επιλογή. Μπορείς να δεις πότε κάτι σε επηρεάζει υπερβολικά και να μην αντιδράσεις αμέσως. Μπορείς να αναγνωρίσεις πότε κάτι σε απομακρύνει από τον εαυτό σου και να το περιορίσεις. Μπορείς να σταθείς μέσα σε μια δύσκολη στιγμή χωρίς να προσπαθείς απεγνωσμένα να την εξαφανίσεις. Και κάπου εδώ εμφανίζεται μια πιο βαθιά μορφή ηρεμίας. Όχι αυτή που βασίζεται στην απουσία προβλημάτων, αλλά αυτή που βασίζεται στην ικανότητα να τα αντέχεις χωρίς να διαλύεσαι. Αυτή η ηρεμία δεν είναι μόνιμη, αλλά είναι προσβάσιμη. Και όσο περισσότερο την καλλιεργείς, τόσο πιο συχνά επιστρέφεις σε αυτήν. Ίσως τελικά αυτό που όλοι νιώθουν αλλά κανείς δεν εξηγεί να είναι η σύγκρουση ανάμεσα στην ανάγκη για βεβαιότητα και στην πραγματικότητα της αβεβαιότητας. Θέλουμε να ξέρουμε, να ελέγχουμε, να προβλέπουμε. Θέλουμε καθαρές απαντήσεις, σαφή συναισθήματα, σταθερές καταστάσεις. Αλλά η ζωή δεν λειτουργεί έτσι.
Είναι γεμάτη ασάφεια, μεταβολή, αντιφάσεις. Και το να ζεις καλά μέσα σε αυτήν δεν σημαίνει να εξαφανίσεις την ασάφεια. Σημαίνει να γίνεις πιο ικανός να συνυπάρχεις μαζί της. Αυτό δεν είναι εύκολο. Δεν διδάσκεται γρήγορα. Δεν χωράει σε απλές φράσεις ή σε εύκολες συμβουλές. Είναι κάτι που χτίζεται σιγά σιγά, μέσα από εμπειρία, μέσα από αποτυχίες, μέσα από στιγμές που νιώθεις χαμένος και άλλες που νιώθεις πιο καθαρός. Αλλά κάθε φορά που επιστρέφεις στον εαυτό σου με περισσότερη ειλικρίνεια, ενισχύεται. Και ίσως αυτή να είναι η πιο ουσιαστική εξήγηση που μπορεί να δοθεί. Όχι μια τέλεια διατύπωση, αλλά μια κατεύθυνση. Ότι αυτό το αίσθημα δεν είναι εχθρός. Είναι ένδειξη. Ότι κάτι μέσα σου ζητά προσοχή, όχι απόρριψη. Ότι η απάντηση δεν βρίσκεται έξω, σε κάτι που θα σε συμπληρώσει άμεσα, αλλά μέσα, στον τρόπο που σχετίζεσαι με τον εαυτό σου. Οπότε την επόμενη φορά που θα το νιώσεις, μη βιαστείς να το διώξεις. Μην το καλύψεις αμέσως με θόρυβο, με περισπασμούς, με πρόχειρες εξηγήσεις. Μείνε για λίγο εκεί. Άκου χωρίς να πιέζεις. Παρατήρησε χωρίς να κρίνεις. Γιατί μέσα σε αυτό που δεν εξηγείται εύκολα, υπάρχει συνήθως κάτι που αξίζει να καταλάβεις. Και αν έφτασες μέχρι εδώ, σημαίνει ότι ήδη ξεκίνησες να το κάνεις. Αν θέλεις να συνεχίσεις αυτή την πορεία και να εμβαθύνεις ακόμα περισσότερο σε τέτοιες σκέψεις, μείνε κοντά. Υπάρχουν και άλλα που δεν λέγονται συχνά, αλλά αξίζουν να ακουστούν.